Φίλες και φίλοι, καλωσορίσαμε στο επόμενο επεισόδιο του Detailing Samurai, πώς να φροντίζουμε το αυτοκίνητο μας. Στο προηγούμενο επεισόδιο δείξαμε πώς να φροντίζουμε τη ζάντα μας. Σε αυτόν θα δείξουμε πώς να πλύνουμε το όχημα μας. Θα δείξουμε τι χημικά θα χρησιμοποιήσουμε, ποια accessories θα έχουμε στο πλάι μας και τους κουβάδες που θα είναι πολύ χρήσιμοι στη διαδικασία μας. Δεν θα μπω σε λεπτομέρεια γιατί πρέπει να πλύνουμε το αυτοκίνητο μας. Είναι κάτι φυσιολογικό, κάτι που μας αρέσει. Πάμε να δούμε πώς να το κάνουμε με τον σωστό τρόπο, με τον τρόπο που χρησιμοποιούμε και στο σπίτι μας, αλλά και στο στούντιο μας, στον Detailing Samurai. Πιο σημαντικό είναι το σαμπού που θα χρησιμοποιήσουμε. Είναι το Soft 99 Shampoo Neutral Creamy, 1 λίτρο, κρεμώδες όμορφος αφρός, το εξηγήσαμε και στο προηγούμενο βίντεο. Εάν το αυτοκίνητο είναι πολύ λερωμένο και χρειαστεί μια πρόπληση, θα χρησιμοποιήσουμε το Soft 99 Stain Cleaner. Το Stain Cleaner είναι δραστικό και μπορεί να αφαιρέσει την επίμονη βρωμιά που έχουμε πάνω στο αυτοκίνητο μας και θα βοηθήσει να τη βγάλει προς τα έξω και έτσι στο ξέπλυμα του αυτοκινήτου να το κατεβάσουμε κάτω. Θα χρησιμοποιήσουμε τον αφροποιητή μας, όπου μέσα έχουμε βάλει το Shampoo Neutral Creamy 1/10, με το οποίο θα βάλουμε ένα αφρό σε όλο το αυτοκίνητο μας. Θα μας βοηθήσουν οι βούρτσες μας. Έχουμε τη Soft 99 Exterior Brush, η οποία θα κάνουμε τις κόχες και κάποια δύσκολα σημεία για λεπτομέρειες εννοείται. Και έχουμε και την Mother's Brush, που κάνει για πολλές χρήσεις, αλλά θα τη χρησιμοποιήσουμε για τα πλαστικά του αυτοκινήτου, για να τα βουρτσίσουμε καλά, να καθαρίσουν. Επίσης, για δική μας ευκολία, θα χρησιμοποιήσουμε τα hose sliders, τα οποία είτε 2 είτε 4 μπορούμε να τα βάλουμε στην άκρη των λαστίχων για να μην μας ενοχλεί η πιστόλα μας, να μην ενοχλεί το hose της πιστόλας μας, να μην σταματά στον τροχό, να κυλά από εδώ. Και βεβαίως θα χρησιμοποιήσουμε τα θρυλικότατα Soft 99 σφουγγάρια, το οποίο είναι πάρα πολύ μαλαχτά και μπορούν να καθαρίσουν με πολύ ευκολία το αυτοκίνητο. Παράλληλα με τα σφουγγάρια θα χρησιμοποιήσουμε το Mouton Master από τη Soft 99, το οποίο είναι πάρα πολύ εύχριστο, πάρα πολύ μαλακό και πολύ διαχρονικό. Και τέλος θα στεχνώσουμε με το Format 4 Pockets της Soft 99, το οποίο μπορείς να βάλεις το χέρι σου σε όποιον από το σημείο θέλεις για δική σου ευκολία. Απορροφεί πάρα πολύ καλά και μπορεί να τα απλώσεις πάνω στη μηχανή, πάνω στο αυτοκίνητο με εύκολον τρόπο. Και για κάποιες λεπτομέρειες θα χρησιμοποιήσουμε και το Super Cloth από τη Soft 99, το οποίο είναι full ασφαλισμένο να στεχνώσουμε το αυτοκίνητο και να φροντίσουμε κάποιες λεπτομέρειες. Τώρα, έρχεται το αυτοκίνητο. Είναι άπλυτο, θέλουμε να το πλύνουμε. Θα ετοιμάσουμε το foam gun μας, που το συγκεκριμένο μπαίνει πάνω στην πλυστική μηχανή της πίεσης. Θα ετοιμάσουμε τα πράγματα μας, το τρόλεϊ μας, τους κουβάδες μας κτλ. Και θα πάμε να βάλουμε νερό στους κουβάδες μας. Η μέθοδος που θα εξηγήσουμε σήμερα ονομάζεται Two Buckets Method. Είναι η μέθοδος των 2 κουβάδων. Για τον λόγο ότι θα έχουμε έναν κουβάν που θα έχουμε το σαμπού μας μέσα, με το οποίο θα πλένουμε το αυτοκίνητο, και ακόμα έναν κουβάν με τον οποίο θα ξεπλένουμε. Θα χρησιμοποιούμε για να βγάζουμε τη βρωμιά που μαζεύουν τα σφουγγάρια μας και να πάμε να ξαναγγίξουμε ασφαλισμένα την επιφάνεια του αυτοκινήτου. Συγκεκριμένα αυτός ο κουβάς, ο οποίος είναι από την Αμερική, από την Gridguard, μέσα περιέχει τον Gridguard που μαζεύει τη σκόνη για να είμαστε ακόμα πιο ασφαλισμένοι. Μπαίνει στο κάτω μέρος του κουβά. Επίσης θα μας βοηθήσει το Balkanizer, το οποίο μπορούμε να βάλουμε μέσα οτιδήποτε χρειαζόμαστε για να έχουμε εύκολη και άμεση πρόσβαση όταν κάνουμε τον detailing μας. Και δίπλα έχουμε τον κουβά με τον οποίο θα ξεπλένουμε τα σφουγγάρια μας. Τι διαφορά έχει αυτός ο κουβάς? Είναι ότι έχει το Gridguard Washport 45 μοίρες, με το οποίο μπορώ να πάρω το σφουγγάρι μου, έχει βρωμιά πάνω. Θα το τρίψω έτσι μέσα, να πάει κάτω η σκόνη, να μην έχω πρόσβαση πλέον στη σκόνη αυτή και μετά να ξαναγγίξω πάνω στο αυτοκίνητο πάντα ασφαλισμένα. Θέλω να ξέρετε ότι οι πιο πολλές ζημιές που γίνονται στο αυτοκίνητο τις προκαλούμε εμείς την ώρα που αγγίζουμε το αυτοκίνητο. Αν κάνουμε
με σκληρόν τρόπο, με λάθος μέθοδο, το στέγνομα, το πλήμα κτλ. Είμαστε εμείς που προκαλούμε τις ζημιές και τα κατασύμματα πάνω στο αυτοκίνητο και εμείς θα διδάσκουμε πώς να αποφύγουμε αυτές τις ζημιές. Λοιπόν, ετοιμάσαμε το νερό μας στον κάθε κουβά, ετοιμάσαμε τα accessories μας και τα χημικά μας. Είμαστε έτοιμοι να πάμε να πλύνουμε το αυτοκίνητο. Θέλω να δώσετε πολύ προσοχή τι κάνουμε και εύχομαι να το βρείτε αρκετά εύκολο και να νιώσετε κι εσείς την ασφάλεια να πλύνετε κι εσείς το αυτοκίνητο. Πάμε μαζί να πλύνουμε το αυτοκίνητο.
Λοιπόν, φίλοι και φίλες, έχουμε μπλύνει το αυτοκίνητο μας ασφαλισμένα και ωραία να το απολαμβάνουμε. Εάν σας άρεσαν τα προϊόντα αυτά, είναι όλα διαθέσιμα προς αγορά. Μπορείτε να βρείτε όλα τα προϊόντα της Soft 99 στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα, ο σύνδεσμος βρίσκεται κάτω, και εννοείται όλα τα υπόλοιπα προϊόντα και της Soft 99 βρίσκονται στο φυσικό μας κατάστημα στην Λεμεσόν. Όλα τα στοιχεία βρίσκονται κάτω στις περιγραφές. Πάρτε μας τηλέφωνο, μπορούμε να στείλουμε παγκυπρίως ό,τι χρειαστείτε και πάντα είμαστε άμεσα δίπλα σας να σας βοηθήσουμε με ό,τι χρειαστείτε στο detailing. Ευχαριστώ πολύ, θα σας δώσω το επόμενο βίντεο.